Καλησπέρα. Στο σημερινό βίντεο θα δούμε τα θαλάσσια ρεύματα, όχι πώς δημιουργούνται, αλλά πώς μας επηρεάζουν στην ιστιοπλοεία. Πριν μιλήσουμε για τα θαλάσσια ρεύματα και πώς μας επηρεάζουν στην ιστιοπλοεία, είναι καλό να δούμε το βίντεο που μιλάει για την αλλαγή διεύθυνσης αέρα και τα Landerangs. Link του βίντεο αυτού υπάρχει στην περιγραφή από κάτω. Πάμε να δούμε λοιπόν με δύο απλά παραδείγματα τι είναι το θαλάσσιο ρεύμα και τι νιώθουμε στο νερό. Εδώ έχουμε δύο παραδείγματα όπου έχουμε πλήρη άπνοια, δεν φυσάει καθόλου, και έχουμε στο αριστερό παράδειγμα ένα ρεύμα από αριστερά προς τα δεξιά και στο δεξιό παράδειγμα ένα ρεύμα από πάνω προς τα κάτω. Αν ήμασταν λοιπόν πάνω σε ένα ιστιοπλοϊκό σκάφος, αυτό που θα παρατηρούσαμε είναι ότι θα κινούμασταν από αριστερά προς τα δεξιά στο αριστερό παράδειγμα, με μια ταχύτητα ίδια με αυτή που κινείται το νερό. Αν δηλαδή το ρεύμα ήταν 1 μέτρο το δευτερόλεπτο, εμείς σε 3 δευτερόλεπτα θα είχαμε κινηθεί από αριστερά προς τα δεξιά 3 μέτρα. Αντίστοιχα στο δεξί παράδειγμα βλέπουμε ένα ρεύμα από πάνω προς τα κάτω. Πάλι αν το ρεύμα ήταν 1 μέτρο το δευτερόλεπτο, θα είχαμε κινηθεί από πάνω προς τα κάτω 3 μέτρα μέσα σε 3 δευτερόλεπτα. Το επόμενο πράγμα που θα νιώθαμε ήταν αέρας, παρόλο που δεν φυσάει τίποτα, έχει άπνοια. Τι γίνεται δηλαδή? Στο αριστερό παράδειγμα που κινούμαστε από αριστερά προς τα δεξιά μαζί με το ρεύμα, θα νιώθαμε αέρα από δεξιά, δηλαδή αέρα αντίθετο από αυτόν που έχει το ρεύμα. Στο δεξί παράδειγμα που κινούμαστε από πάνω προς τα κάτω, θα νιώθαμε αέρα από κάτω προς τα επάνω, αντίθετα πάλι δηλαδή από τη φορά του ρεύματος. Τι σημαίνει αυτό? Ότι το ρεύμα όχι μόνο μας κινεί σε σχέση με ένα σταθερό σημείο, αλλά μας δημιουργεί και ένα φαινόμενο αέρα, αντίθετο και ίδιας ταχύτητας με αυτήν που έχει το ρεύμα. Πάμε να δούμε αναλυτικά τώρα τι γίνεται όταν έχουμε αέρα και πώς αλλάζει η ένταση και η διεύθυνση του αέρα λόγω του ρεύματος. Σε αυτή την εικόνα έχουμε σχεδιάσει με μαύρο το πραγματικό αέρα που είναι από πάνω προς τα κάτω και το ρεύμα με μπλε χρώμα που είναι από κάτω προς τα πάνω. Ο αέρας που δημιουργείται λόγω του ρεύματος είναι αυτός εδώ, το πράσινο βελάκι από πάνω προς τα κάτω, και είναι ίδιας ταχύτητας με το ρεύμα. Άρα ο φαινόμενος αέρας που είναι αυτός εδώ ο μοβ είναι το άθροισμα του πραγματικού αέρα συν τον αέρα που δημιουργείται λόγω του ρεύματος. Άρα σε αυτή την περίπτωση που έχουμε ρεύμα αντίθετα από τον άνεμο, ο φαινόμενος αέρας που νιώθουμε είναι ο πραγματικός συν τον αέρα που δημιουργείται λόγω του ρεύματος. Στο animation που ακολουθεί βλέπουμε έναν αέρα από πάνω προς τα κάτω και ένα ρεύμα από κάτω προς τα πάνω. Με μπλε είναι πορεία όρτσα χωρίς ρεύμα και πορεία δευτερόπρημα χωρίς ρεύμα. Με μοβ είναι η πορεία όρτσα με το ρεύμα από κάτω προς τα πάνω και δευτερόπρημα επίσης με το ρεύμα από κάτω προς τα πάνω. Αυτό που βλέπουμε λοιπόν είναι ότι όταν πηγαίνουμε όρτσα, το ρεύμα μας σπρώχνει προς τα πάνω, άρα πηγαίνουμε πάνω πιο γρήγορα, πιο νωρίς, κάνουμε πιο μεγάλη απόσταση στον ίδιο χρόνο. Αντίθετα στα δευτερόπρημα, όταν έχουμε ρεύμα, επειδή μας σπρώχνει το ρεύμα από κάτω προς τα πάνω, κατεβαίνουμε πιο αργά, διανύουμε δηλαδή μικρότερη απόσταση προς τα κάτω στον ίδιο χρόνο. Πάμε να δούμε και το animation. Όταν τώρα το ρεύμα έχει ίδια διεύθυνση με τον αέρα, αυτό που συμβαίνει είναι να νιώθω λιγότερο αέρα. Δηλαδή, επειδή το νερό ταξιδεύει μαζί με τον αέρα, δημιουργείται ένας αέρας λόγω του ρεύματος αντίθετος από τον πραγματικό. Άρα, αυτός ο αντίθετος αέρας λόγω του ρεύματος σε άθροισμα με τον πραγματικό μου δίνει έναν μικρότερο φαινόμενο αέρα. Άρα, πιο απλά νιώθω λιγότερο αέρα στο πανί μου. Εδώ βλέπουμε με μαύρο το ρεύμα, με μπλε τον αέρα.
Κίτρινη είναι η πορεία που θα είχα αν δεν υπήρχε το θαλάσσιο ρεύμα. Και μπλε είναι η πορεία που έχω με το ρεύμα. Βλέπουμε λοιπόν ότι επειδή το ρεύμα με σπρώχνει προς τα κάτω, όταν ταξιδεύω όρτσα, ουσιαστικά ανεβαίνω προς τα πάνω με μικρότερη γωνία. Στην πραγματικότητα φτάνω πιο αργά στο πάνω σημείο. Αντίθετα στα πρίμα, επειδή με σπρώχνει το ρεύμα προς τα κάτω, θα φτάσω νωρίτερα, γρηγορότερα στο κάτω σημείο. Άρα ευνοούμε στα πρίμα, αλλά χάνω στα όρτσα όταν το ρεύμα έχει ίδια διεύθυνση με τον αέρα. Αντίθετα ευνοούμε στα όρτσα, αλλά χάνω στα πρίμα όταν το ρεύμα έχει αντίθετη πορεία από τον αέρα. Τι γίνεται τώρα όταν το ρεύμα είναι πλευρικό, είναι πλάγιο του αέρα? Εδώ βλέπουμε πάλι με μαύρο τον πραγματικό αέρα, με μπλε βλέπουμε το ρεύμα και τη διεύθυνσή του που είναι από αριστερά προς τα δεξιά. Λόγω του πλάγιου ρεύματος δημιουργείται ένας αέρας λόγω του ρεύματος αντίθετος από το ρεύμα που είναι από δεξιά προς τα αριστερά. Άρα ερχόμαστε εδώ πέρα και βάζουμε τον πραγματικό αέρα, τον αέρα λόγω του ρεύματος και βγάζουμε τη συνισταμένη που είναι αυτή εδώ η μοβ. Αυτό εδώ το μοβ βέλος είναι ο φαινόμενος αέρας. Βλέπουμε δηλαδή ότι όταν έχουμε ρεύμα από αριστερά προς τα δεξιά, ο αέρας στρίβει προς τα δεξιά και αυξάνεται. Όταν έχω πλευρικό ρεύμα δεν με σπρώχνει ούτε προς τα πάνω ούτε προς τα κάτω γρηγορότερα, αλλά μου δημιουργεί ένα γύρισμα στον αέρα και όταν ξαναλέω το ρεύμα είναι από αριστερά προς τα δεξιά, ο αέρας στρίβει προς τα δεξιά και αυξάνεται. Εδώ έχουμε πώς θα ήταν η πορεία μας όρτσα χωρίς το ρεύμα και πώς είναι η πορεία μας στα όρτσα με το ρεύμα. Βλέπουμε λοιπόν ότι νιώθουμε ένα σιγόντο, είναι πιο ανωδική η πορεία μας στη δεξίνεμη. Στην αριστερή θα ήταν το ανάποδο, θα ένιωθα μία φάτσα, θα ήταν δηλαδή όχι, θα ήταν πιο κάτω η πορεία μου στα όρτσα. Πάμε τώρα να δούμε όταν το ρεύμα είναι από δεξιά προς τα αριστερά. Όταν λοιπόν το ρεύμα είναι από δεξιά προς τα αριστερά, έχουμε έναν αέρα λόγω του ρεύματος αντίθετης διεύθυνσης, δηλαδή από αριστερά προς τα δεξιά. Πάμε λοιπόν εδώ, είναι εδώ ο πραγματικός αέρας με μαύρο και με πράσινο είναι ο αέρας που δημιουργείται λόγω του ρεύματος. Άρα βλέπουμε ότι έχουμε τον φαινόμενο αέρα ο οποίος στρίβει προς τα αριστερά σε σχέση με τον πραγματικό αέρα. Άρα σε μια δεξίνεμη πορεία, εδώ πάλι βλέπουμε με κίτρινο την δεξίνεμη πορεία χωρίς το ρεύμα και τη δεξίνεμη πορεία με το ρεύμα. Βλέπουμε λοιπόν ότι η δεξίνεμη πορεία με το ρεύμα είναι πιο κάτω από ότι αν δεν υπήρχε το ρεύμα. Είναι σαν να ταξιδεύω δηλαδή σε φάτσα. Και το ερώτημα είναι, τι με νοιάζει εμένα το ρεύμα? Δεν ταξιδεύουμε όλοι στο ίδιο ρεύμα? Δεν μας επηρεάζει όλους το ίδιο? Πάμε λοιπόν να δούμε την ακόλουθη εικόνα για να καταλάβουμε ακριβώς τι γίνεται. Στην εικόνα αυτή βλέπουμε τη θάλασσα και το πυθμένα. Τι βλέπουμε λοιπόν? Όσο πιο βαθιά είναι τα νερά, τόσο μεγαλύτερο είναι το ρεύμα. Και όσο ρηχαίνει η θάλασσα, τόσο μικραίνει το ρεύμα. Άρα η απάντηση είναι όχι, δεν ταξιδεύουμε όλοι στο ίδιο ρεύμα. Αν ταξιδεύουμε σε πιο βαθιά νερά, έχει πιο πολύ ρεύμα. Αντίστοιχα, αν είμαστε σε πιο ρηχά νερά, το ρεύμα είναι μικρότερο. Οπότε μπορούμε να εκμεταλλευτούμε αυτή την πληροφορία προς όφελός μας. Πάμε να δούμε λοιπόν μερικά απλά παραδείγματα. Στο πρώτο παράδειγμα έχουμε στεριά αριστερά μας, αέρα από πάνω προς τα κάτω και ρεύμα από κάτω προς τα πάνω, όπως δείχνει το βελάκι. Βλέπουμε λοιπόν ότι κοντά στη στεριά, επειδή είναι πιο ρηχά, είμαστε κοντά στη στεριά, το ρεύμα είναι μικρότερο από ότι πιο μακριά από τη στεριά, πιο βαθιά. Τι γίνεται λοιπόν? Αυτός που θα επιλέξει τη δεξιά πλευρά θα ευνοηθεί από το ρεύμα που τον σπρώχνει προς τα πάνω, άρα στα όρτσα θα φτάσει πάνω πιο γρήγορα, πιο νωρίς από έναν που επέλεξε την αριστερή πλευρά, που το ρεύμα είναι μικρότερο. Αντίθετα στα πρίμα, αυτός που θα επιλέξει να κατέβει από την αριστερή πλευρά ταξιδεύει σε μικρότερο αντίθετο ρεύμα, άρα αυτός που θα πάει πρίμα από αριστερά θα φτάσει κάτω νωρίτερα από αυτόν που θα κατέβει από δεξιά. Επαναλαμβάνω, όταν το ρεύμα είναι από κάτω προς τα πάνω,
επιλέγω εκεί που είναι το πολύ ρεύμα, δηλαδή μακριά από τη στεριά, να πάω όρτσα, στο συγκεκριμένο παράδειγμα στη δεξιά πλευρά του στίβου, και αντίθετα στα πρίμα επιλέγω τη μεριά που έχει το λιγότερο ρεύμα, δηλαδή κοντά στη στεριά, για να πάω πρίμα να έχω λιγότερο αντίθετο ρεύμα. Στο επόμενο παράδειγμα το ρεύμα είναι ίδιας διεύθυνσης με τον αέρα, άρα είναι αντίθετα από το προηγούμενο παράδειγμα. Αυτός που θα επιλέξει τη δεξιά πλευρά να πάει όρτσα είναι πιο βαθιά, ταξιδεύει σε αντίθετο μεγαλύτερο ρεύμα, άρα θα φτάσει στην πάνω σημαδούρα, στο πάνω σημείο πιο αργά, ενώ αυτός που ταξιδεύει στην αριστερή πλευρά ταξιδεύει σε λιγότερο ρεύμα, έχει μικρότερη δηλαδή συσσαγωγικά αντίσταση, άρα θα φτάσει νωρίτερα στο πάνω σημείο στα όρτσα. Στα πρίμα όμως, αυτός που θα επιλέξει τη δεξιά πλευρά θα ευνοηθεί από το μεγαλύτερο ρεύμα, επειδή είναι πιο βαθιά, και θα φτάσει στο κάτω σημείο νωρίτερα, σε αντίθεση με αυτόν που θα επιλέξει την αριστερή πλευρά και θα έχει λιγότερο ευνοϊκό ρεύμα. Στο τρίτο παράδειγμα έχω τη στεριά εδώ από κάτω, τον αέρα από πάνω προς τα κάτω και ρεύμα προς τα αριστερά, από δεξιά δηλαδή προς τα αριστερά. Κοντά στη στεριά λοιπόν το ρεύμα είναι μικρότερο, ενώ μακριά από τη στεριά είναι πιο βαθιά, το ρεύμα είναι μεγαλύτερο. Τι γίνεται λοιπόν? Αυτός που θα επιλέξει τη δεξιά πλευρά αρχικά θα ταξιδέψει σε ένα σιγόντο, γιατί τι είπαμε, αφού το ρεύμα είναι από δεξιά προς τα αριστερά, ο αέρας στρίβει προς τα αριστερά, άρα εδώ ταξιδεύει σε σιγόντο και μετά σε φάτσα. Τι γίνεται όμως? Το πρώτο κομμάτι που επιλέγει το σιγόντο είναι μικρό το σιγόντο, και όταν πάρει το τάκ για να πάει στη σημαδούρα, που πλέον το σιγόντο γίνεται φάτσα, το ρεύμα είναι μεγαλύτερο, άρα και το γύρισμα είναι μεγαλύτερο, άρα ταξιδεύει σε μεγαλύτερη φάτσα. Αντίθετα, αυτός που πήγε αριστερά ταξίδεψε πρώτα σε φάτσα λόγω του ρεύματος, αλλά πιο μικρή από τη φάτσα που ταξίδεψε ο δεξιά εδώ πάνω, και όταν γυρίσει και πάρει το τάκ για να ανέβει στην σημαδούρα, το σιγόντο που θα πάρει θα είναι πολύ μεγαλύτερο από ότι το σιγόντο που πήρε αυτός εδώ κάτω που επέλεξε τη δεξιά πλευρά. Πάμε τώρα να το δούμε λίγο πιο αναλυτικά και με πιο σωστά σχεδιαγράμματα. Σε αυτό το σχεδιάγραμμα θα δούμε πιο σωστά, πιο αναλυτικά πώς αλλάζουν οι πορείες μας, πώς αλλάζει ο αέρας όταν έχω ρεύμα από δεξιά προς τα αριστερά. Στην πάνω αριστερή γωνία με μαύρο είναι ο πραγματικός αέρας, εδώ με πράσινο είναι το ρεύμα που είναι από δεξιά προς τα αριστερά, εδώ με κόκκινο είναι ο αέρας που δημιουργείται λόγω του ρεύματος, και βλέπουμε ότι ο φαινόμενος αέρας είναι γυρισμένος πιο αριστερά από τον πραγματικό. Έχουμε με κόκκινο εδώ που δηλώνει το πολύ ρεύμα και με κίτρινο το μικρότερο ρεύμα που ουσιαστικά είναι το μισό του μεγάλου ρεύματος. Βλέπουμε το φαινόμενο αέρα εκεί που το ρεύμα είναι μεγαλύτερο, βλέπουμε δηλαδή ότι έχει στρίψει πιο αριστερά ο αέρας από τον πραγματικό, και με κίτρινο βλέπουμε ότι ο αέρας έχει στρίψει πάλι αριστερά, αλλά λιγότερο εκεί που το ρεύμα είναι μικρότερο, που είναι το μισό του κόκκινου. Πάμε να δούμε τώρα τις πορείες στα όρτσα, πώς επηρεάζονται. Πρώτα θα δούμε τις αριστερίνεμες. Βλέπουμε λοιπόν ότι αφού στρίβει αριστερά ο αέρας, οι αριστερίνεμες πορείες μας είναι πιο ανεβασμένες, ουσιαστικά ταξιδεύουμε σε σιγόντο, και βλέπουμε προφανώς ότι εκεί που το ρεύμα είναι μεγαλύτερο είναι πιο ανωδική η πορεία μου σε σχέση με εκεί που το ρεύμα είναι μικρότερο. Επίσης το ρεύμα που είναι από δεξιά προς τα αριστερά, εκεί που είναι μεγαλύτερο με σπρώχνει πιο αριστερά, ενώ ταξιδεύω προς τα πάνω, σε αντίθεση με εκεί που το ρεύμα είναι μικρότερο και με σπρώχνει λιγότερο αριστερά. Στις δεξίνεμες πορείες οι πορείες μου είναι κατεβασμένες, ουσιαστικά ταξιδεύω σε φάτσα, στο πολύ ρεύμα η φάτσα είναι μεγαλύτερη και φεύγω επίσης αριστερά, ενώ εκεί που το ρεύμα είναι μικρότερο πάλι τρώω φάτσα αλλά μικρότερη και φεύγω λιγότερο αριστερά. Αυτό λοιπόν που θα επιλέξω είναι τι να κάνω, να ταξιδέψω εκεί που το ρεύμα είναι μεγάλο σε σιγόντο, και εκεί που το ρεύμα είναι μικρό τη φάτσα μου, και όχι ανάποδα. Ξαναλέω λοιπόν, επιλέγω εκεί που το ρεύμα είναι μεγαλύτερο
να ταξιδέψω τη μεγάλη μου πορεία. Στο παράδειγμα αυτό καταλαβαίνουμε ότι χαμηλά το ρεύμα είναι μεγαλύτερο και επάνω το ρεύμα είναι μικρότερο, οπότε επιλέγω τη δεξιά πλευρά σε αυτό το παράδειγμα, να ταξιδέψω πρώτα το ανεβασμένο μπράτσο, οπότε ταξιδεύω αριστερήνεμος στο μεγάλο ρεύμα και φεύγω δεξίνεμος να φάω μικρότερη φάτσα στη δεξίνη μου πορεία. Πάμε να δούμε τι γίνεται στα πρίγμα. Θα πάρουμε το ίδιο παράδειγμα, δηλαδή πραγματικός αέρας, ο μαύρος από πάνω προς τα κάτω, ρεύμα αυτό το πράσινο εδώ πέρα που είναι από δεξιά προς τα αριστερά, ο αέρας που δημιουργείται λόγω του ρεύματος είναι αυτός εδώ από αριστερά προς τα δεξιά και ο φαινόμενος αέρας είναι αυτός ο μοβ που είναι πιο αριστερά από τον πραγματικό. Έχω λοιπόν εδώ τρία ρεύματα, το μεγάλο είναι το H, το μικρό, το μεγάλο είναι το H το κόκκινο, το μικρό είναι το κίτρινο που θεωρώ ότι είναι το 1 τρίτο του μεγάλου και το πορτοκαλί αυτό εδώ που είναι τα 2 τρίτα του μεγάλου. Θα ασχοληθώ κυρίως με το πορτοκαλί και το μεγάλο. Πάμε να δούμε τώρα τις πορείες μας στα πρίμα. Εδώ έχω μια πορεία δευτερόπριμα και δείχνω με κόκκινο την αριστερή μου πορεία όταν το ρεύμα είναι μεγάλο και με κίτρινο την αριστερή μου πορεία όταν το ρεύμα είναι μικρότερο. Αυτό εδώ που βλέπετε είναι η πορεία που έχω βγάλει μόνο λόγω του γυρίσματος του αέρα, δηλαδή που έχει γυρίσει αριστερά ο αέρας και έχω φάει τη φάτσα στα δευτερόπριμα. Βλέπουμε λοιπόν ότι είναι μεγαλύτερη φάτσα εκεί που το ρεύμα είναι μεγαλύτερο και μικρότερη εκεί που το ρεύμα είναι μικρότερο. Παράλληλα το ρεύμα, επειδή είναι από δεξιά προς τα αριστερά, με σπρώχνει εδώ που βλέπετε το κόκκινο σημείο, ουσιαστικά δηλαδή η πορεία μου θα είναι εδώ, θα κατέβω δηλαδή αυτή την απόσταση, ενώ εκεί που το ρεύμα είναι μικρότερο θα κατέβω μεγαλύτερη απόσταση, αλλά δεν θα φύγω τόσο αριστερά λόγω του ρεύματος. Και με πορτοκαλί εδώ έχω βάλει το σημάδι όταν το ρεύμα είναι τα 2 τρίτα. Άρα πιο απλά, όταν το ρεύμα είναι μεγάλο έχω μεγάλη φάτσα, οπότε είναι πιο ανωδική η πορεία μου και δεν φεύγω τόσο χαμηλά όσο φεύγω εκεί που το ρεύμα είναι μικρότερο. Στην δεξίνεμη πορεία είναι σιγόντο για μένα, οπότε βλέπω ότι όσο πιο μεγάλο είναι το ρεύμα τόσο πιο βαθιά είναι η πορεία μου, τόσο πιο μέσα μπαίνω και τόσο πιο κάτω φεύγω. Βλέπουμε λοιπόν με κόκκινο στη δεξίνη πορεία ότι είναι πιο κατεβασμένη η πορεία μου και πάω πιο κάτω, ενώ εκεί που το ρεύμα είναι μικρότερο είμαι λίγο πιο, δεν μπαίνω τόσο βαθιά, συγγνώμη, και καταλήγω πιο πάνω από ότι αν ταξίδευα εκεί που το ρεύμα είναι πολύ περισσότερο. Επίσης βλέπω ότι το ρεύμα με σπρώχνει αριστερά, άρα αν είχαμε ρεύμα 1 τρίτο του μεγάλου θα φεύγαμε τόσο αριστερά, δηλαδή θα ξεκινάγαμε από εδώ και θα καταλήγαμε εδώ, και εκεί που το ρεύμα είναι μεγαλύτερο καταλήγουμε πιο κάτω αλλά πολύ πιο αριστερά. Το ρεύμα που είναι στα 2 τρίτα είναι ανάμεσα από το κόκκινο και το κίτρινο, απλά για την ευκολία του παραδείγματος το έχουμε βάλει στο ίδιο ύψος με το κίτρινο. Πάμε να δούμε τι επιλογές λοιπόν θα κάνω όταν έχω μεγαλύτερο ρεύμα επάνω και μικρότερο κάτω. Ξαναλέω, μαύρος εδώ ο πραγματικός αέρας. Επάνω λοιπόν έχω το μεγάλο ρεύμα και κάτω έχω το μικρό. Στο παράδειγμα θα ασχοληθώ με το πορτοκαλί ρεύμα που είναι τα 2 τρίτα του μεγάλου. Βλέπω λοιπόν μεγαλύτερο γύρισμα αριστερά επάνω και μικρότερο γύρισμα κάτω προς τα αριστερά. Οπότε με συμφέρει να φύγω αριστερά, να φύγω δεξίνεμος και να φύγω αριστερά μόλις περάσω το πάνω σημείο, οπότε να εκμεταλλευτώ αυτό το μεγάλο γύρισμα στα πρίμα μου και στη συνέχεια να πάρω την πόντζα μου για να φύγω για το κάτω σημείο. Θέλει μεγάλη προσοχή σε αυτή την επιλογή, επειδή το ρεύμα με σπρώχνει προς τα αριστερά, μην κάνω overreach, μην φύγω πολύ ανοιχτά και μακριά από το κάτω σημείο. Πάμε λοιπόν να δείξουμε ένα animation, να τα κάνουμε λίγο πιο απλά τα πράγματα.
Αυτός είναι ο πραγματικός αέρας. Αυτό είναι το ρεύμα, το οποίο είναι μεγαλύτερο ψηλά, οπότε έχω μεγαλύτερο γύρισμα αριστερά πάνω, και κάτω έχω μικρότερο ρεύμα από αριστερά προς τα δεξιά και μικρότερο γύρισμα πάλι προς τα αριστερά χαμηλά. Οπότε τι βλέπω? Βλέπω ότι με συμφέρει να ταξιδέψω δεξίνεμος όταν φύγω από την εκκίνησή μου, να ταξιδέψω δηλαδή τη μικρή φάτσα, και στη συνέχεια όταν θα χρειαστεί να πάρω τάκ για να πάω στο πάνω σημείο, να βρεθώ να ταξιδεύω στο μεγάλο σιγόντο. Βλέπουμε λοιπόν ότι ο γαλάζιος πήρε σωστή επιλογή, ταξίδεψε τη μικρή φάτσα και το μεγάλο σιγόντο. Αντίθετα, ο μοβ ταξίδεψε σιγόντο εκεί που ήταν μικρότερο το γύρισμα και επέλεξε να πάρει τάκ και να ταξιδέψει τη μεγάλη φάτσα προς το πάνω σημείο. Οπότε ο μοβ έκανε μεγαλύτερη απόσταση από ότι ο γαλάζιος. Στα πρίμα πάλι ευνοεί η αριστερή πλευρά. Έχω μεγάλο σιγόντο όταν κατεβαίνω δεξίνεμος, και αφού πάρω την πόντζα μου θα ταξιδέψω σε μικρότερη φάτσα όταν επιλέξω την αριστερή πλευρά. Αντίθετα, από τη δεξιά πλευρά ταξιδεύω σε μεγάλη φάτσα εδώ που το ρεύμα είναι μεγαλύτερο, και όταν πάρω την πόντζα μου για να φύγω για το κάτω σημείο, το σιγόντο που έχω είναι μικρότερο. Αυτό που πρέπει να προσέξω όταν είμαι αυτός που επιλέγω την αριστερή πλευρά είναι ότι το ρεύμα όταν φεύγω από την πάνω σημαδούρα προς τα κάτω με σπρώχνει προς τα αριστερά, και να προσέξω να μην κάνω overage, να μην φεύγω πολύ αριστερά. Πρέπει να προσέξω πότε θα πάρω την πόντζα μου, να την πάρω στο σωστό χρόνο προκειμένου να μην κάνω overage. Και το τελικό ερώτημα είναι, εντάξει, ευνοούμε από τα ρεύματα άμα ξέρω να τα χρησιμοποιήσω, αλλά έχω τόσο μεγάλο όφελος? Τι έκανα λοιπόν? Πήρα μια κούρσα από το τελευταίο πανευρωπαϊκό που έγινε στην Ιταλία και θεώρησα ότι από τη μία πλευρά έχω παραπάνω 0,2 κόμβους ρεύμα. Το δείχνω λιγάκι. Θεωρώ ότι από τη δεξιά μεριά που είναι πιο βαθιά το ρεύμα είναι μεγαλύτερο προς τα επάνω από ότι αριστερά που είναι κοντά στη στεριά. Και πάω να σας δείξω την ανάλυση. Ήρθα λοιπόν σε μία κούρσα 15 λεπτών, ανέλυσα στο tracker πόσο χρόνο ταξιδέψαμε όρτσα, πόσο χρόνο ταξιδέψαμε πρίμα και πόσο χρόνο ταξιδέψαμε πλαγιοδρομία. Αυτό με το οποίο θα ασχοληθώ είναι μόνο η πορεία η όρτσα. Εδώ πάνω σας έχω κάποιες μονάδες μέτρησης, τις οποίες μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και εσείς. Με λίγα λόγια βρήκα ότι ένας κόμβος ταχύτητα ισοδυναμεί περίπου με μισό μέτρο το δευτερόλεπτο. Οπότε αν έχω ρεύμα ένα κόμβο, κάθε δευτερόλεπτο ταξιδεύω μισό μέτρο με τη διεύθυνση του ρεύματος. Ήρθα λοιπόν εδώ και είδα ότι ταξίδεψα στην κούρσα αυτή που είδα στο tracker 10 λεπτά όρτσα με μια ταχύτητα 6 με 8 κόμβους. Στην κούρσα που είδα δεν είχε πολύ αέρα. Πήγα λοιπόν, έκανα την ανάλυση μου και βρήκα ότι αυτός που ταξίδεψε με ρεύμα παραπάνω ταξίδεψε παραπάνω 62 μέτρα προς το πάνω σημείο. Το δείχνω λοιπόν εδώ στο σχεδιάγραμμά μου. Αυτός που πήγε αριστερά διένυσε λιγότερη απόσταση στον ίδιο χρόνο σε σχέση με αυτόν που πήγε δεξιά. Δηλαδή αυτός εδώ βρέθηκε ψηλότερα 62 μέτρα πιο κοντά στη πάνω σημαδούρα. Τι σημαίνει αυτό? Ότι σε απόσταση εδώ είναι 62 μέτρα. Πώς είναι η απόσταση και αυτή εδώ να δούμε του ταξιδέματος? Εδώ πάλι έχω κάνει μια ανάλυση που δείχνω περίπου ότι εάν ταξιδέψω, θεωρώ ότι οι γωνίες μου, το VMG μου είναι 45 μοίρες. Δείχνω λοιπόν ότι αν ταξιδέψω 3,5 μέτρα σε μια δεξίνεμη πορεία όρτσα, ανεβαίνω προς το πάνω σημείο 2,5 περίπου μέτρα. Έρχομαι λοιπόν στο παράδειγμά μου και βλέπω ότι αυτά τα 62 μέτρα ισοδυναμούν με παραπάνω ταξίδεμα σε αυτό που πήγε αριστερά 88 μέτρα. Είναι περίπου 29 με 30 μήκη σκάφους. Οπότε όταν θα φτάσει αυτός που πήγε δεξιά
στην πάνω σημαδούρα, αυτός που πήγε αριστερά θα φτάσει μετά από 24 δευτερόλεπτα, μετά από μισό λεπτό. Βλέπουμε λοιπόν ότι με ένα τόσο μικρό ρεύμα, με μια μάλλον τόσο μικρή διαφορά στο ρεύμα, αυτός που επέλεξε τη σωστή πλευρά, την ευνοούμενη πλευρά, κέρδισε μισό λεπτό παραπάνω. Όταν λοιπόν αυτός καβατζάρει, ο άλλος θέλει μισό λεπτό ακόμα για να ανέβει στην πάνω σημαδούρα, ή αλλιώς τον βλέπει μακριά του περίπου στα 62 μέτρα. Βλέπουμε λοιπόν ότι ακόμα και μια τόσο μικρή διαφορά, αν ξέρουμε να χρησιμοποιήσουμε τα ρεύματα, έχουμε όφελος. Θα κλείσω λέγοντας ότι τα ρεύματα είναι ένα πολύ μεγάλο κεφάλαιο, θέλει πάρα πολύ δουλειά, πάρα πολύ προπόνηση. Τα ρεύματα δεν είναι πάντα από αριστερά προς τα δεξιά ή από πάνω προς τα κάτω. Υπάρχουν και συνδυασμοί όπου ένα ρεύμα μπορεί να είναι από αριστερά προς τα δεξιά και από κάτω προς τα πάνω. Πρέπει να δούμε εκεί τι γίνεται. Ο καλύτερος τρόπος είναι με δοκιμές, με ρουτίνες, με δοκιμές στο μέρος που σκοπεύω να τρέξω, και αυτό που πάντα πρέπει να θυμάμαι όταν τσεκάρω ένα ρεύμα είναι πόσο πιο γρήγορα με ανεβάζει ή με κατεβάζει στο σημείο που θέλω να πάω. Αυτά από μένα. Καλό σας απόγευμα.